Io mortale. Δανάκο! Λερώθηκε ο Δανάκος πίσω. Πάρα πολύ μιλάμε, θέλει μπάνιο ο Δανάκος. Πάρε μένα, πάρε ένα άλλο θα ξαναπάρει να δεις. Ρε πάρε τα τώρα θέλεις να κάνεις κεφάλι αυτή. Πάρε τα κεφάλι, δεν είπα τεχνική πάλι ρε φίλε. Πάμε. Τώρα και λίγη δύναμη, μάγκες βάλτε και δύναμη. Ένα κοζούσμα. Δεν με έρθεις κάτω. Τώρα που είσαι πάνω, είσαι Δανάκο. Τι που λες, μα δεν τεχνική δεν μείνει έλα πάλι. Ρέγκο. Παρδινησέ. Από σε έριξα ρε μαλάκα κάτω. Όχι, δεν με έρχε με την πλάτη. Έλα γύρω το χειρό με την πλάτη να τελειώνουμε. Κανονικά σε έριξε ρε ξάρφε, δεν έχει σημασία. Δεν είναι να πέφτει με την πλάτη. Δεν είναι να πέφτει με την πλάτη. Δεν πάνε σιγά. Για να μην είναι αυτά. Μόνο μας ακτή. Άσε μια ανάποδη. Βάλε. Αυτό είναι που μας πάρει. Πλάκα. Καλά ξέρει μαλάκα. Ποιο φαγουρό. Γιώργο, σωματαρά μου εσύ. Αγορίνα μου. Έλα Γιώργο, τρελαίο αγόρι. Έλα Γιώργη. Ανακός δεν το έχει γαμίσει, το έχει γαμίσει. Ας μαζί Δανάκο. Να είσαι μια τυρός που είναι Δανάκο μαλάκι. Μόλις άσαι τώρα, Δεν είμαι από την πιόρος, θα Da ρε. Da, mi-a mea. Așa cum am văzut, nu știam așa băgat. Falo că eu am una cu mi știu ce via. Deci că vă cum să ce face la? Doctora mea tehnică la mă. Κάτω εδώ να βάλουμε τον Μπάμπη ρε. Άμα δούτε τα βγαίνει επαγγελματίες. 4 ώρες μαλάκα βάλει τους χάει να δεις. Βάζω εγώ βλέπω και 4 ώρα βγαίνει μασάρα. Φρίκα, βρέει, φρίκα. Έλα, τι είναι πάρα πολύ ρε. Αχ, δεν είναι. Και με το κεφάλι. Τώρα έχω πει κλάω λανό, έλα διάλο. Όχι, θα ζάμε τι εύκολο Μπάμπη. Ναι. Ο Μπάμπη να μας πάρει μετά την πηγάση της συμφωνίας. Εμένα, όχι εμένα. Το πουλί και το... Εμένα. Όχι. Nu irai cu mine. Nicozomii που φορούσα από πότες εγώ. Να, εδώ που έκανα πάνω στα τούβλα σέρκα και την πόλη πάνω στα τούβλα. Που μείνε. Κάτσε θα βγω, θα γιάζουμε. Να πολύ. Αυτό ήταν, σε προκαλώ και εγώ τώρα, έλα. Φύγα από εδώ, είναι καφέρα. Πού είναι τσουρκουγκόγκα, πού είναι τσουρκουγκόγκα. Θα σας δίνει το βίντεο. Να, να σου βίντεο. Να, να σου βίντεο. Δεν πρώτα βίντεο ρε, συμπάσκου γκόγκα. Πάμε ρε με, μόλις τα βάλω. Και τι όγκο είσαι από τι είναι. Ωραία, εσύ βιντεό ξέρω βίντεο. Ναι, όλο βίντεο. Δεν ξέρω, αργή φας πετράμε και το μόρκα. Πού είναι μόρκα, όχι τα βίντεο. Έλα, φωτσέζω, κόσμο. Πάλι ήταν καλή. Πάει και τι ώρα. Ναι, λαβιά μασά. Εκεί μετά αυτό, Γιώργος Συρίλος. Να δω πρώτα το βίντεο. Θα βάλω. Έλα Συρίλ. Μήνυμα. Α Συρίλ. Πάει κάτι στις αρχιντές και ως αγκάσια. Έλα ρε μαλάκα. Άρε γκογδούτε μέσα στη πίστα. Να βρω το βίντεο ρε μαλάκα. Δεν το βλέπεις. Εγώ μόλις βάζω, δεν φοβάμαι. Έλα ρε, βάλε το βίντεο. Δεν θέλω να το δείτε ρε παιδιά. Θέλω να είναι ολοκληρωμένο το βίντεο. Εγώ με το πόδι. Έλα κάρ και βάζω με όλους. Ο Σύρνος με όλους. Αβες αυτό. 1-0. Βάλεις, είναι αυτό θα βάλω μετά με σένα. Εγώ δεν ξέρω μαζί βάλεις. Πάει έτσι, μαλακή. Ποιος δεν φοβάμαι εγώ. Φρίκαλο Συρίλο λέει ρε. Θα βάλω και με τον Γιώργο. Εσύ είναι η μοντάρι. Φρίκαλο Συρίλο λέει ρε. Πάει. Με νοιάζει, νόμιζε τάκμιση μόνο, άμα με άκυριλο. Αλλά θέλω να βάλω να το δω. Τάκμιση μόνο, με άκυρα. Δεν σου πω εγώ, μαλακές, που με άκυρα. Βρά, γιατί 3 χρόνια να σου φράγει. Δεν θα μας σκοτώσεις. Δεν έχει σημασία. Πάμε.
Joacă ăștia acum. Vei, Gog. De ce apun, Gog? Gog, ce e ăla? Mai poți să te uiți ce ți-a de la bucai? Fă tehnicii de cap. Fă tehnicii de cap, bă. O Gheorghe să-i pesi. Ine più o banana o... Mamă răli, lua limina. Bate spune da una de bav. Ha? Hai, scal. Scal spune da una de posti. Pubiciario.